Ο κόσμος πιστεύει ότι το φλερτ γίνεται μονάχα μέσω dating apps. Και αν θες να βρεις κοπέλα, πρέπει να μπει στα dating apps και να ματσάρεις με κόσμο. Αυτό είναι πάρα πολύ αστείο, δεν συνέβαινε ποτέ. Θυμάμαι και παλιότερα, γύρω στο 2020 που είχα βρεθεί εξωτερικό, να λέει κόσμος και κυρίως στην Ολλανδία, να λένε ότι if you wanna date, you just go on dating apps. You don't approach women outside. Το οποίο μου ακουγόταν απίστευτα περίεργο και λέω, έλα, δεν μπορεί η κοινωνία να έχει φτάσει σε αυτό το επίπεδο. Μάλλον είναι κάποιο πρόβλημα των χωρών που βρίσκονται βόρεια της Ολλανδίας και όλοι έχουν αποξενωθεί. Αποκλείεται αυτό να συμβαίνει στην Ελλάδα. Το πολύ αστείο είναι ότι σήμερα, 2026, το βλέπω να συμβαίνει ξεκάθαρα και είναι τεράστιο λάθος. Και πρέπει να αλλάξει, γιατί δεν γίνεται να είσαι ένας άντρας που είναι αυτή τη στιγμή 17, 18, 19 χρονών ή ακόμα και 30 και 35 και 40 και 45 χρονών και να λες από μέσα σου θέλω γυναίκες, θέλω να φλερτάρω με γυναίκες, θέλω να βγω ραντεβού, θέλω να έχω μια όμορφη κοπέλα στη ζωή μου, θέλω να κάνω σχέση, θέλω οτιδήποτε. Πώς θα το κάνεις αυτό? Είναι πολύ απλό. Πρέπει να έχω ένα πολύ γαμάτο Instagram. Πρέπει να έχω πολύ ωραίες φωτογραφίες. Πρέπει να παρουσιάζω ένα πολύ cool lifestyle. Πρέπει να είμαι στα dating apps και να πληρώνω στα dating apps και να έχω και Tinder, να έχω και Bumble, να έχω και Hinge, να έχω και την άλλη εφαρμογή που μόλις ματσάρεις σβήνεται, να πηγαίνω και σε speed dating, να πηγαίνω και σε οτιδήποτε άλλο μπορώ να πάω, εκτός από το να κάνω το πιο απλό ή τουλάχιστον να νιώσω άσχημα που δεν μπορώ να κάνω το πιο απλό πράγμα, γιατί και η βελτίωση στον άντρα εκεί ξεκινάει, νιώθεις άσχημα για κάτι. Και τι εννοώ να νιώσεις άσχημα? Να νιώσεις άσχημα που βλέπεις μια κοπέλα έξω στην αληθινή ζωή, στο δρόμο, σε ένα μπαρ, σε ένα μαγαζί, μέσα στο μεσημέρι, τη μέρα μεσημέρι να περπατάει. Θες να της μιλήσεις και δεν μπορείς. Και αντί να νιώθεις άσχημα γι' αυτό, λες, έλα μωρέ, εντάξει, έτσι είναι πλέον. Πλέον ο κόσμος, άμα θες να φλερτάρεις, ξέρεις τώρα, social media, dating apps, Instagram, γίνεται από εκεί το φλερτ. Δεν γίνεται από κοντά, αυτά δεν συμβαίνουν πλέον. Και αυτό είναι τεράστιο λάθος, γιατί σαν κοινωνία, τουλάχιστον το θυμάμαι, είμαι πλέον 32 χρονών και το θυμάμαι να με απασχολεί και στα 15 και στα 14 και στα 17 και στα 18 και στα 20 και στα 25 να λέω ότι θέλω κοπέλα, άρα πρέπει να κάνω ένα πλάνο κοινωνικής ζωής. Τι σημαίνει αυτό το πλάνο κοινωνικής ζωής? Πρέπει να έχω στην κοινή μου παρέα γυναίκες. Ήταν ένα χαζό πλάνο, ρε παιδί μου, αλλά τουλάχιστον ήταν ένα πλάνο. Πρέπει να κάνω περισσότερες παρέες και να γνωρίσω και άλλους φίλους και άλλους ανθρώπους επειδή έχουν γυναίκες στην παρέα, οπότε μπορεί κάποια φίλη να μου γνωρίσει κάποια άλλη της φίλη, που έστω είναι ένα πλάνο να βγεις από το σπίτι σου και να κοινωνικοποιηθείς στον πραγματικό κόσμο, που αυτό σε έβαζε και σε άλλα κομμάτια, έλεγες τέλεια. Υπάρχει μια κοινωνική ομάδα στην οποία μπορώ να γραφτώ. Σε ενδιέφερε τόσο πολύ αυτό που έκανε η κοινωνική ομάδα? Όχι. Ο πραγματικός λόγος για τον οποίο το έκανες ήταν γιατί ήθελες να βρεις γκόμενα, γιατί ήθελες να φλερτάρεις, γιατί ήθελες να βρεις μια κοπέλα. Ήταν αυτό. Ξεκάθαρα. Σιγά μη σε ενδιέφερε να κάνεις Latin ή μαθήματα χορού ή να πας στην κινηματογραφική ομάδα του πανεπιστημίου ή να πας στη φωτογραφική ομάδα της πόλης σου ή να κάνεις περίπατο ή hiking. Έλα, come on, άσε τα ψέματα, να βρεις γκόμενα ήθελες. Και δεν είναι κακό, είναι καλό, γιατί τουλάχιστον έβρισκες μία βιτρίνα, μία δικαιολογία, ούτως ώστε να βγεις έξω από το σπίτι σου, να αναγκαστείς να δεις κοπέλες που σου αρέσουν και στο σιγά σιγά να αναγκαστείς να φλερτάρεις μαζί τους. Και αυτό ήταν υπέροχο, γιατί τουλάχιστον έχτιζε στο μυαλό σου ένα κοινωνικό πλάνο και όταν καθόσουν σπίτι και ήσουν μόνος σου, αισθανόσουν άσχημα. Και επειδή αισθανόσουν άσχημα και πως δεν υπήρχε κάποια άλλη εναλλακτική, έβαζες στο κεφάλι σου να σκεφτεί και έλεγες δραστηριότητες, κοινωνικά πράγματα, υπάρχει κάποια εκδήλωση, κάποιο event. Θυμάμαι, βλέπαμε στο Facebook και event. Συμβαίνει κάποιο event σε κάποιο μαγαζί, κάποιο party στο οποίο μπορώ να πάω, κάποιο singles night, φοιτητικό, anti-Valentine's Day, οτιδήποτε. Θα πάω. Και πατούσε ο κόσμος και πήγαινε και σε event και σε εκδηλώσεις και σε πάρτι και σε φοιτητικά πάρτι. Για ποιο λόγο πήγαινε ο κόσμος στα φοιτητικά πάρτι? Γιατί πόσο πολύ μου αρέσει η τζάμπα μπύρα ή η χάλια μπύρα?
Όχι. Ο κόσμος πήγαινε στα φοιτητικά πάρτι για ένα και μόνο λόγο. Γιατί ήθελε να καυλαντήσει. Και αυτό είναι υπέροχο και το κάναν και οι μεγαλύτερες γενιές. Θα πηγαίναν σε κάποιο άλλο event, σε κάποιο άλλο μαγαζί που θα μάζευε μεγαλύτερες γενιές και θα μιλούσαν εκεί και θα καυλαντίζαν εκεί ή θα κάναν κάποιες κοινωνικές δραστηριότητες με μοναδικό σκοπό φυσικά την καυλάντα, αλλά τουλάχιστον αναγκάζονταν να βγουν έξω. Δεν συζητάω καν για τους άντρες οι οποίοι του είχαν πολύ περισσότερα με το φλερτ ή έχουν εξασκήσει τις κοινωνικές τους δεξιότητες και έλεγαν: λοιπόν, θα βγω στο κλαμπ, θα βγω στο μπαρ, θα βγω έξω στο δρόμο και όταν βλέπω μια κοπέλα που μου αρέσει θα πάω να της μιλήσω. Αυτό γίνεται και σήμερα και μάλιστα με τεράστια επιτυχία, με πολύ μεγαλύτερη επιτυχία από ό,τι παλιότερα, γιατί φυσικά ο ανταγωνισμός πλέον είναι ανάπηρος, κοινωνικά ανάπηρος τουλάχιστον. Αλλά δεν υπάρχει αυτό και αλήθεια ρε, ας κοιταχτούμε λίγο μεταξύ μας, ας κοιταχτούμε στον καθρέφτη. Δεν θέλω να είμαι ο τύπος που ξέρεις μεγάλωσε και λέει πω παλιότερα τα πράγματα ήταν καλύτερα και γιατί δεν μου αρέσει αυτό που συμβαίνει τώρα. Αλλά με πολύ αγάπη το λέω, πιάνει. Δηλαδή, ή όχι, θα το πω πολύ πιο απλά. Τα αποτελέσματα που μπορείς να έχεις όταν είσαι έξω σαν άντρας και βλέπεις μια γυναίκα που σου αρέσει, δες ποια είναι. Έλα να το πάρουμε λίγο να το αναλύσουμε. Βλέπεις μια κοπέλα που σου αρέσει και έχεις τα αρχίδια, τα κότσια να πας να της μιλήσεις. Καταρχάς το βλέπει αυτή η κοπέλα. Βλέπει, αυτός ο άντρας είχε τα κότσια να έρθει να μου μιλήσει. Χαμογελάς, σε βλέπει η κοπέλα. Μπορεί να καταλάβει την αυτοπεποίθησή σου, το χιούμορ σου, τον αυθορμητισμό σου, το πόσο ηγέτης μπορεί να είσαι σαν άντρας, το πόσο cool μπορεί να είσαι, το πώς μπορείς να την κάνεις να γελάσει, πώς να νιώσει, πώς να αισθανθεί. Μπορείς να χειριστείς την ενέργεια σε μια συζήτηση, μπορείς να δημιουργήσεις σεξουαλική ενέργεια πάνω στη συζήτηση και διάθεση. Μπορείς να κάνεις χαβαλέ, μπορείτε να πάτε για ένα ποτό, μπορείτε να πάτε για μια βόλτα, μπορείτε να καταλήξετε οπουδήποτε. Είναι ο τρόπος που μιλάς, ο τρόπος που λες ιστορίες, ο τρόπος που μοιράζεσαι τη ζωή σου, ο τρόπος και το τι ερωτήσεις της κάνεις, ούτως ώστε να σου ανοιχτεί και να αρχίσει να μιλάει πιο άνετα και να νιώθει πιο χαλαρά μαζί σου. Όλα αυτά τα πράγματα δεν υπάρχουν όταν βρίσκεσαι πίσω από μία οθόνη. Πίσω από μία οθόνη το μόνο πράγμα που έχεις και το μόνο πράγμα που θα συνεχίσεις να έχεις είναι η εμφάνισή σου. Οπότε, σαν άντρας, εάν είσαι μιας τάδε ομορφιάς, π.χ. είσαι εξάρις ομορφιά, θα βγαίνεις από τα dating apps και από τα social media μονάχα με γυναίκες που είναι 2 μονάδες πιο κάτω από σένα σε ομορφιά. Δηλαδή, είσαι εξάρι, θα βγαίνεις με 4 και 5 το πολύ. Είσαι 7 σαν άντρας, 5 και 6. Είσαι 8 σαν άντρας, 6 και 7. Είσαι 9 και 10, το οποίο σημαίνει ότι βγάζεις και λεφτά από την ομορφιά σου. Αυτό σημαίνει αν είσαι 10 σαν άντρας. Είναι αυτοί οι άντρες. 9, θα βγαίνεις και με 7 και με 8 και πολύ πιο σπάνια 9. Αλλά η πλειοψηφία των αντρών δεν είναι 9 και 10 σου ομορφιά. Δεν βγάζεις λεφτά από την ομορφιά σου. Οπότε, ο μόνος τρόπος με τον οποίο μπορείς να έχεις πιο όμορφες γυναίκες από σένα, να είσαι σαν άντρας ένα 6, ένα 7, ένα 8, ένα 5 και να βγαίνεις με γυναίκες που είναι 2 μονάδες πάνω από σένα και 3 με 7, 8, 9, 10 με τις πολύ με τις γυναίκες που πραγματικά θέλεις, ο μόνος τρόπος για να το κάνεις είναι να συναντήσεις έξω μια κοπέλα που σου αρέσει και να πας να της μιλήσεις, είτε τη μέρα, είτε τη νύχτα, είτε όποτε γουστάρεις. Όλο αυτό εκλείπει σήμερα από την κοινωνία. Και το χειρότερο για μένα δεν είναι ότι εκλείπει, είναι ότι ο κόσμος δεν αισθάνεται άσχημα. Είναι καλό σαν άντρας να αισθάνεσαι άσχημα. Το θυμάμαι να συμβαίνει. Θυμάμαι να είμαι 20 χρονών και να βγαίνω στα κλαμπ και να λέω γαμώτο, μου αρέσουν κοπέλες, αλλά δεν μπορώ να πάω να τις μιλήσω. Και θυμάμαι να παρατηρώ στο χώρο, όχι μόνο αυτούς που δουλεύανε, το bull barman κτλ., αλλά να παρατηρώ άλλους cool άντρες, οι οποίοι κάναν κινήσεις με τα χέρια τους, οι οποίοι πιάναν μια κοπέλα και τις μιλούσαν, πήγαιναν να τις μιλήσουν, κάναν χαβαλέ με τους φίλους και λέγανε: μα καλέ, να πας, άντε μετά από αυτό ποτό, πήγαινε. Και έβρισκε τα κότσια και πήγαινε και χαχαχά, έφαγε άκυρο ή όχι, πήγε καλά. Ή θυμάμαι να βλέπω ένα παιχταρά να κάνει νόημα από μια κοπέλα από μακριά και να λέει: να σου πω, μακριά, χάχα, και αυτή να είναι χαχαχα. Και τόσο πάνω να τρώει άκυρο, αλλά μόνο ο ενθουσιασμός που δημιουργήθηκε εκείνη τη στιγμή από απόσταση, 5 μέτρων, ο τύπος για μένα ήταν θεός. Και το είδα αυτό έξω και λέω: όπα, θέλω να είμαι αυτός ο τύπος, θέλω να μπορώ να δημιουργήσω τέτοια ενέργεια, θέλω να μπορώ να κάνω χαβαλέ. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και το θέμα ποιο είναι ότι οι γυναίκες το βιώνουν αυτό.
Το βιώνουν παντού. Μπορεί να μην το βιώνουν τόσο πολύ στο δρόμο, γιατί όντως οι άντρες που σταματάνε γυναίκες έξω στο δρόμο είναι πολύ λιγότεροι πλέον, αλλά πιάνει full. Αλλά το βιώνουν στα κλαμπ, το βιώνουν στα μπαρ, γιατί οι γυναίκες βγαίνουν και γουστάρουν να βγαίνουν. Και μπορεί να της την πέσει ο cool τύπος σε ένα κλαμπ ή σε ένα μπαρ, επίσης όμως θα της την πέσει ο cool barman, ο cool πορτιέρης, ο cool τύπος που δουλεύει στο μαγαζί. Οπότε οι γυναίκες θα βιώσουν και το φλερτ από κοντά πάρα πολύ. Και εννοείται σε όλο αυτό θα ανεβάσουν και κανένα story, οπότε θα έχουν και φλερτ, ξέρω εγώ, στο Instagram, στο TikTok, θα ανεβάσουν και μια φωτογραφία, θα ανοίξουν και Tinder και dating apps και θα έχουν και εκατοντάδες matches με άντρες εκεί μέσα. Θα τα έχουν όλα μαζί. Και εγώ τι έρχομαι να σου πω, ότι δεν είσαι γυναίκα. Μία γυναίκα μπορεί να έχει εξαιρετικές επιλογές από το TikTok, από το Instagram, από το Facebook, από το LinkedIn, από έξω στο δρόμο, από τη δουλειά της, από το κλαμπ. Έχει πολύ μεγαλύτερη ευθονία από εσένα. Εσύ σαν άντρας, για να έχεις πραγματικά τις γυναίκες που θέλεις, πρέπει να μπορείς να δείξεις αυτό που πραγματικά είσαι, και ο μόνος τρόπος να το κάνεις και να δείξεις όλα αυτά τα αρενοπά χαρακτηριστικά τα οποία μπουστάρουν οι γυναίκες είναι έξω, από κοντά. Είτε στο δρόμο, είτε τη νύχτα σε μπαρ, είτε σε ένα κλαμπ, είτε σε ένα κοινωνικό event, είτε σε μια κοινωνική ομάδα, οτιδήποτε. Αλλά έξω. Όχι πίσω από μια οθόνη. Πίσω από μια οθόνη χάνεις. Μα και καλά θα μου πεις, αυτό σημαίνει ότι δεν πρέπει να έχω dating apps και δεν πρέπει να έχω Instagram κτλ. Όχι, δεν είπα αυτό. Να έχεις και dating apps, να έχεις και Instagram, να τα έχεις όλα και να τα γαλουχείς και να τα προσαρμόζεις με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να φέρεις τα μέγιστα δυνατά αποτελέσματα. Τι εννοώ? Ναι, να έχεις καλές φωτογραφίες στο Tinder. Ναι, να έχεις καλές φωτογραφίες στο Instagram. Αλλά other than that, δεν μπορείς να κάνεις κάτι καλύτερο. Και να σου πω και την αλήθεια, από εδώ και πέρα, όλοι θα έχουν καλές φωτογραφίες στα social media. Γιατί με το AI είναι πάρα πολύ εύκολο. Μπορείς να πάρεις μια φωτογραφία καλή, κάποιου άλλου, και απλά να αλλάξεις τη φάτσα σου ή να βάλεις και το σώμα σου και όλα. Και να το κάνεις όπως θέλεις, με όσους κοιλιακούς θέλεις, ό,τι γουστάρεις. Και αυτό μπορεί να γίνει ήδη. Δεν είναι τόσο εύκολο ώστε να μπορεί να το κάνει όλη η μάζα. Θέλει λίγο παραπάνω γνώσεις και YouTube videos. Αλλά κάποια στιγμή θα γίνει τόσο εύκολο που θα μπορείς να το κάνεις ακόμα και από το Instagram. Ή ακόμα από μια εφαρμογή που θα βγει και θα βάζεις τον εαυτό σου. Ή ακόμα και από το Tinder. Οπότε, χάνεις. Άμα πας να παίξεις αυτό το παιχνίδι, χάνεις. Και μεταξύ μας, πόσα από τα matches τα οποία κάνεις στα dating apps είναι ποιοτικά? Και δεν είναι μια χοντρούλα, μια πιο χαλιαγκόμενα, μια που δεν σου αρέσει τόσο πολύ, αλλά λες εντάξει, αυτή είναι, δεν υπάρχει κάτι καλύτερο, οπότε θα βγω μαζί της. Και αυτό είναι το πρόβλημα. Δηλαδή, για μένα το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ότι δεν το αντιμετωπίζουμε ως πρόβλημα. Και πιστεύουν οι άντρες ότι με κάποιο τρόπο αυτό μαγικά στο μέλλον θα λυθεί. Με κάποιο τρόπο δηλαδή δεν χρειάζεται να θεωρώ ότι είναι πρόβλημα. Από τα 17 μου, ας πούμε, από τα 18, δεν χρειάζεται να αναρωτιέμαι σαν άντρας, εσύ, δεν έχω γυναίκες που πραγματικά μου αρέσουν. Τι μπορώ να βελτιώσω στη ζωή μου τόσο ώστε να έχω γυναίκες που να μου αρέσουν? Δεν μπορεί η λύση σε όλα αυτά. Και μάλιστα τι μπορώ να βελτιώσω αύριο. Δεν μπορεί η λύση σε όλα αυτά να είναι πρέπει να γίνω διάσημος ποδοσφαιριστής, πρέπει να γίνω millionaire, πρέπει να γίνω διάσημος τράπερ. Για όνομα του Θεού. Ή πρέπει να είμαι πιο όμορφος ή να ρίχνω μπουνιές στο σαβόνι μου για να κάνω jawline, looks maxing. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται η λύση. Πρέπει να πάω γυμναστήριο για να γίνω κτήνος και όλες θα με θέλουν. Ναι, αυτό θα πάρει 2-3 χρόνια και πάλι δεν θα σε θέλουν. Απλά θα σου λένε άντρες, «Ω, τι ωραίο σώμα που είναι αυτό, μπρο». Οπότε είναι κακό που δεν νιώθεις άσχημα με αυτό το κομμάτι. Να λες, δεν έχω γυναίκες στη ζωή μου, τι μπορώ να κάνω ώστε να βελτιωθώ και να έχω καλύτερα αποτελέσματα αυτή την εβδομάδα, αύριο, αυτό το μήνα, αυτό το δίμηνο, αυτό το πεντάμηνο. Τι μπορώ να κάνω? Και δεν μπορεί όλες οι λύσεις να απομακρύνονται από την πιο κοντινή λύση. Όπως λέγαμε, είναι να πας από το Α μέχρι το Β. Ο πιο κοντινός δρόμος είναι μια ευθεία γραμμή. Όχι να κάνεις τον κύκλο. Παράδειγμα, θες να γίνεις καλός στις πολεμικές, σε μια πολεμική τέχνη. Πρέπει να κάνεις αυτή η πολεμική τέχνη. Θες να γίνεις καλός στο να μεγαλώσουν οι μύες σου, τα μπράτσα σου. Πρέπει να κάνεις γυμναστήριο, πρέπει να σηκώνεις βάρη. Δεν πρέπει να πηγαίνεις για τρέξιμο ή να διαβάζεις βιβλία ή να διαλογίζεσαι. Όπως λοιπόν, σε όλα τα υπόλοιπα πράγματα στη ζωή, είναι ξεκάθαρο ότι από το Α πας στο Β σε μια ευθεία και είναι πιο κοντινή απόσταση. Πώς διάολο γίνεται στο θέλω να έχω καλύτερες γυναίκες στη ζωή μου, πιο όμορφες γυναίκες, πιο ποιοτικές γυναίκες, πιο χαμογελαστές, πιο οτιδήποτε.
Η λύση να είναι θα γίνω millionaire σε 10 χρόνια, θα ανοίξω μαγαζί, θα γίνω διάσημος, δεν ξέρω κι εγώ τι. Πώς γίνεται να είναι αυτή η λύση από το ρε, απλά από εδώ και πέρα όποτε βλέπω μια γυναίκα που πραγματικά μου αρέσει, θα πρέπει να της μιλάω. Άμα μισό λεπτό, δεν μπορώ να το κάνω. Γιατί δεν μπορώ να το κάνω? Γιατί κολώνω? Γιατί φοβάμαι? Γιατί το ένα ή το... γιατί φοβάμαι? Και καθώς ρωτάς τα γιατί, να λες μισό λεπτάκι. Δεν υπάρχει κανένας άντρας σε όλο τον πλανήτη που να μπορεί να κάνει αυτό που εγώ δεν μπορώ να κάνω. Έλα, πιθανώς θα υπάρχουν. Άρα, το πρόβλημα το έχω εγώ. Πώς λύνω αυτό το πρόβλημα? Αν αυτή η σκέψη δεν σε απασχολεί, τότε απλά κοροϊδεύεις τον εαυτό σου. Γιατί μεταξύ μας, τι θα κάνεις στα 30, στα 35, στα 40, στα 45 σου, εάν χωρίσεις ή αν δεν έχεις κοπέλα? Τι θα κάνεις? Θα λες, αμάν, ας προσευχηθώ ο αλγόριθμος να μου φέρει τη λιγότερο χειρότερη σάπια γκόμενα που μπορεί. Αμάν, ελπίζω το Facebook dating να μου φέρει καλά μάτσεις με γυναίκες της ηλικίας μου. Ποιο κοροϊδεύουμε? Σιγά μην είσαι 38 και σου αρέσουν οι γυναίκες που είναι 38 και 40. Οι γυναίκες που είναι 20 σου αρέσουν. 18, 20, 22, 25 το πολύ. Μην κοροϊδευόμαστε. Σιγά μην έρθουν αυτές από το Tinder και από το Instagram και από το επειδή της έστειλες ένα γεια και από το Facebook dating δηλαδή ξέχνα το. Ο μόνος τρόπος για να έχεις πραγματικά ποιοτικές γυναίκες στη ζωή σου είναι, δεν θέλω να σου πω μην κάνεις το online flirt, το online game και dating, κάντο, αλλά πρέπει να έχεις και τη δυνατότητα να το κάνεις και από κοντά και πρέπει να εξασκείς και το από κοντά. Δεν θες κάθε μέρα, μέσα στην εβδομάδα σου. Πρέπει. Βελτιώνει τόσες πολλές κοινωνικές δεξιότητες, οι οποίες θα είναι και περιζήτητες, ειδικότερα πλέον με το AI. Δηλαδή, βελτιώνεις τα soft skills σου, βελτιώνεις το να μπορείς να καταλάβεις πότε ο άλλος νιώθει άβολα, γίνεσαι πιο χαρισματικός, μπορείς να κάνεις τους άλλους να γελάνε, να αισθάνονται καλύτερα, διαχειρίζεσαι, παίρνεις το frame σε μια συζήτηση καλύτερα, διαχειρίζεσαι κουβέντες, διαχειρίζεσαι δύσκολες καταστάσεις, βρίσκεις λύσεις, ψάχνεις λύσεις διαρκώς στο μυαλό σου. Σου λέει άλλη, είναι αυτό, τις φίλες μου, το ένα, το άλλο. Και βρίσκεις λύσεις, γίνεσαι πιο εύκολα αρεστός. Παίρνεις αποτελέσματα, νιώθεις καλύτερα σαν άντρας, νιώθεις ότι έχεις τον έλεγχο της ερωτικής σου ζωής, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Νιώθεις ότι, εάν είμαι 45 και χωρίσω, ή 50 ή 55, οτιδήποτε, δεν θα κάθομαι να προσεύχομαι στα dating apps, θα βγω έξω και θα μιλήσω σε γυναίκες που μου αρέσουν και θα αρχίσω να βγαίνω με γυναίκες που μου αρέσουν. Θα κάνω και dating apps, θα κάνω και Instagram, θα κάνω και όλα αυτά, αλλά θα τα κάνω σαν συμπλήρωμα. Δεν θα τα κάνω για να μην βγαίνω από το σπίτι μου. Έχουμε φτάσει σαν κοινωνία να λέμε πώς θα βγω, θα κάθομαι σπίτι μου και ό,τι μου φέρει ο αλγόριθμος. Πάμε καλά. Και αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Και το καταλαβαίνω ότι πολλές φορές μπορεί να επαναλαμβάνομαι σε πράγματα τα οποία λέω και συζητάω και όντως καμιά φορά δεν χρειάζεται ένα βίντεο να είναι 50 λεπτά, ενώ μπορεί να είναι 20, αλλά επίσης καμιά φορά ένα βίντεο χρειάζεται να είναι 20 λεπτά αντί για 1 λεπτό, όπως έχουμε συνηθίσει μέσα στο TikTok, για να εμπεδώσεις ένα συγκεκριμένο πράγμα. Αν αυτή τη στιγμή, και στο λέω με πολύ αγάπη, εάν αυτή τη στιγμή, και δεν με ενδιαφέρει επίσης σε ποιον θα δώσεις λεφτά, αν θα πας να πάρεις ένα course, ένα coaching, αν θα πας σε κάποιον ανταγωνιστή, σε κάποιον άλλο, I don't fucking care. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι όντως να ενστερνιστείς μέσα σου και να καταλάβεις ότι αυτό είναι ένα πρόβλημα αν δεν μπορείς να το κάνεις και σαν άντρας πρέπει να το λύσεις. Γιατί παλιότερα δεν υπήρχε άλλη λύση. Θέλω να σου φέρω δηλαδή τον κόσμο και να σκεφτείς τι γινόταν παλιότερα. Κάτσε και σκέψου. Κάνε μια παύση και πες τι γινόταν το 2000. Το 2000 ήταν ταμπού αν έβγαινες online. Θεωρούσουν περίεργος. Κάτι περίεργοι βγαίναν από κάτι online forum ή dating sites και τέτοια. Σκέψου λοιπόν, και ας μην το πάμε πολύ μακριά, 2005, 2010, να το πάω 2010 έτσι για πλάκα. 15 χρόνια πριν, 16 χρόνια πριν, δεν υπήρχε Facebook dating. Δεν υπήρχαν dating apps. Δεν υπήρχε Tinder. Δεν υπήρχε, ας το πάρω και 20 χρόνια πριν, δεν υπήρχε ούτε Facebook, αν υπήρχε MySpace, Facebook δεν υπήρχε, Instagram δεν υπήρχε, TikTok δεν υπήρχε. Τι θα έκανες τότε? Από πού θα γνώριζες γυναίκες? Εκεί πίσω πρέπει να στραφείς. Εκεί πρέπει να δώσεις focus. Θα γνώριζες από τη δουλειά σου.
Πάει στα διάλογα. Θα γνώριζες από κοινωνικό κύκλο και παρέες. Οκ. Θα γνώριζες από νέες δραστηριότητες που έκανες. Από χορό, Latin, ορειβασία, τέτοια. Οκ, cool. Το δέχομαι. Θα γνώριζες από ένα φίλο σου που θα σου γνώριζε μία φίλη της κοπέλας του. Τέλεια. Άρα θα αναγκαζόσουν να έχεις και άλλες παρέες που ίσως δεν πολύ γούσταρες, αλλά και τις γκόμενες, ρε παιδί μου. Θα έλεγες που έχει κάποιο event να βγω. Που έχει κάποιο πιο χαλαρό μπαρ. Κάποιο υπαίθριο χώρο που μαζεύεται κόσμος και κάνει χαβαλέ. Να πάω με ένα φίλο μου. Αναγκαζόσουν να πάρεις ένα φίλο σου και να πάτε. Ο φίλος επίσης αναγκαζόταν να πάει γιατί έλεγε μαλάκα πρέπει να βρω γκόμενα. Πρέπει να γαμίσω, πρέπει να βρω κοπέλα, οτιδήποτε. Το ίδιο αναγκαζόταν να κάνει και η κοπέλα επίσης. Πώς θα γνωρίσω, σου λέγει άντρες, πρέπει να βγω έξω. Πώς θα φλερτάρω, πρέπει να βγω έξω. Και αυτό το πρέπει να βγω έξω σε οθούσε. Να ψάξει event, να ψάξει εκδηλώσεις, να βγεις έξω. Και να βγεις έξω και μετά να αισθάνεσαι περίεργος. Να λες, για μισό λεπτάκι. Έχω βγει έξω. Έχω πάρει ποτό. Ντύθηκα. Τα κάνω όλα. Και είμαι εδώ και απλά κοιτάζω μια κοπέλα και δεν πάω να της μιλήσω. Το κάνεις μία φορά. Το κάνεις δύο. Το κάνεις τρεις. Αισθανόσουν περίεργος και κάπου έπεφτε κάποιος από την παρέα και έλεγε άντε ρε μαλάκα, πήγαινε για μίλα της, να, θα πάω εγώ να μιλήσω. Και κάπως έτσι ξεκινούσε αυτό το κομμάτι. Ξεκινούσε το πολύ ενδιαφέρον, ήμουνα έξω, άλλαξε η βραδιά μου γιατί γνώρισα μια κοπέλα, γιατί μίλησα, γιατί κάναμε χαβαλέ, γιατί τη φιληθήκαμε, γιατί αντάλλαξα στοιχεία επικοινωνίας, έπαιρνες ένα κινητό και ενθουσιαζόσουν. Θα βγω ραντεβού, οπότε τι έκανες? Σύνδεε το μυαλό σου το γεγονός ότι βγήκες έξω με την πιθανότητα να γαμίσεις. Το οποίο δεν είναι κακό. Το ίδιο γινόταν και στις γυναίκες. Και στις γυναίκες το μυαλό τους σύνδεε ότι ντύθηκα, βάφτηκα, φόρεσα το σεξ φορεματάκι μου και ήρθαν και μου μίλησαν άντρες. Άρα πήρε επιβεβαίωση. Δεν υπήρχε άνοιξα το Instagram μου στείλαν, άνοιξα τα dating apps που πήρε επιβεβαίωση, άνοιξα το ένα, άνοιξα το άλλο πίσω από μια οθόνη στο σπίτι μου. Οπότε γενικότερα ο κόσμος αναγκαζόταν να βγει έξω και να κοινωνικοποιηθεί και να φλερτάρει γιατί δεν υπήρχε άλλη εναλλακτική. Και αυτό που σου λέω είναι ότι αυτός ο τρόπος ήταν, είναι και θα είναι ο καλύτερος και οι μόνοι οι οποίοι επωφελήθηκαν από τα dating apps και από το social media κτλ. Ήταν αυτοί που ήδη είχαν πολύ μεγάλη επιτυχία γιατί ήταν διάσημοι, παρουσίαζαν ένα μεγάλο κοινωνικό lifestyle, είχαν και λεφτά, είχαν όλα κτλ. Οπότε, αντί να είναι οι διάσημοι στην περιοχή τους, μπορούσαν να είναι στη χώρα τους ή σε οποιαδήποτε περιοχή πηγαίνανε, λόγω followers, ή άλλος για 200.000 followers, 1 εκατομμύριο followers, ή ο άλλος και στέλνει DMs, ή ο άλλος είναι πολύ πλούσιος και έχει ένα καλό προφίλ και στα dating apps και πολύ όμορφος. Όλοι αυτοί επωφελήθηκαν. Μαζί φυσικά και με τις γυναίκες, έτσι. Αλλά όλοι οι υπόλοιποι average τύποι άντρες με μια απλή κοινωνική ζωή, ρε παιδί μου, δεν επωφελήθηκαν από αυτό. Καθόλου. Και αυτό που λέω είναι ότι ο μόνος τρόπος σαν ένας άντρας που δεν είναι super διάσημο, super cool, super το ένα, super το άλλο, είναι όντως να βγεις έξω και να μιλάς σε γυναίκες που σ' αρέσουν. Στον δρόμο, σε ένα μπαρ, σε μια κοινωνική εκδήλωση, να κάνεις ξανά ένα πλάνο ζωής το οποίο θα σε βγάλει έξω από το σπίτι σου και θα σε αναγκάσει να μιλήσεις σε γυναίκες. Και όταν λέω αναγκάσει, δεν θα σε αναγκάσει το πλάνο. Θα αναγκαστείς και εσύ ο ίδιος από τη σκέψη σου. Γιατί θα λες, έλα, τι κάνω. Μου αρέσουν οι γυναίκες και δεν τους μιλάω. Άρα έχω πρόβλημα, άρα πρέπει να το λύσω. Άρα πρέπει να αναζητήσω τη λύση. Και είτε θα το λύσεις μόνος σου, είτε θα πάρεις βοήθεια, είτε θα μπεις σε ένα mentoring, είτε θα μπεις σε ένα course, είτε σε ένα οτιδήποτε. Και ειδικά για μένα το mentoring θεωρώ ότι είναι και η καλύτερη λύση, γιατί το κάνεις για όλα τα άλλα. Θες να γίνεις καλός στις πολεμικές τέχνες, ουσιαστικά σε ένα mentoring πηγαίνεις και είναι και άλλα άτομα σε μια ομάδα πυγμαχίας. Και κάνετε πυγμαχία. Όλοι μαζί. Θες να μάθεις να παίζεις ποδόσφαιρο, πηγαίνεις με άλλους και παίζετε όλοι μαζί σε μια ομάδα που έχετε όλοι ένα κοινό στόχο. Θες να μάθεις να χορεύεις, πας κάπου και κάνεις mentoring με άλλους ανθρώπους όλοι μαζί. Όπως όλα τα υπόλοιπα είναι, πας κάπου και κάνετε κάτι όλοι μαζί και το μαθαίνεις, έτσι είναι. Αν υπάρχει και στο dating και κάποιος online coach, ας πούμε, dating coach, έχει κάνει μια ομάδα, ένα mentoring, μπες. Απλά μπες, γιατί θέλεις αυτή την ομάδα που όλοι μαζί έχουν όλοι μαζί ένα κοινό στόχο. Και έτσι θα λύσει πιο εύκολα και πιο γρήγορα το πρόβλημά σου. Αυτή τη στιγμή που κάνω το βίντεο δεν έχω κάποιο mentor κτλ. Στο μέλλον θα έχω, αλλά μπες σε κάποιον άλλο. I don't care. Σίγουρα θα είναι πολύ πιο βοηθητικό από το να κάθεσαι μόνος σου και να λες πω ελπίζω ότι θα βγω με μια λίγο ασχημούλα γκόμενα τα social media και τα dating apps και θα αρχίσω να ονομάζω τα 5 7, τα 6 8 και τα 7 10. Λοιπόν, αυτά τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Peace.